Λοιπόν, αγαπητοί μου μαθητές, αγαπητές μου μαθήτριες, όλοι και όλες εσείς που παρακολουθείτε αυτό το κανάλι, γιατί μαθαίνετε ελληνικά, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο. Σήμερα θα μιλήσουμε για τρόπους που έχουμε στα ελληνικά να δηλώσουμε αντίθεση. Για σκεφτείτε λιγάκι μέχρι να πάμε τη βόλτα μας και τα ξαναλέμε. Σίγουρα σκεφτήκατε ότι μπορούμε να πούμε αλλά. Αυτό είναι έτσι, αλλά το άλλο είναι αλλιώς. Αντί για το αλλά μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το όμως. Για να δείξουμε αντίθεση. Μπορούμε επίσης όταν έχουμε δύο πράγματα να πούμε από τη μία μεριά ή από τη μία πλευρά αυτό είναι έτσι και από την άλλη πλευρά αυτό είναι αλλιώς. Αντίθεση. Σήμερα όμως θα σας μιλήσω για έναν βασικά τρόπο που μας έρχεται από πολύ παλιά. Από τα αρχαία ελληνικά εμφανίζεται ήδη στον Όμηρο. Στα ομηρικά έπι αυτή η έκφραση, αυτός ο τρόπος να δηλώσουμε αντίθεση. Είναι δύο πολύ μικρές λέξεις, μεν και δε. Όχι δεν, δε. Πάμε να δούμε πώς τις χρησιμοποιούμε μέσα στην πρόταση. Με ρωτάει κάποιος να μάθει τι έγινε στην συνάντηση που είχα με κάποια σημαντικά πρόσωπα. Αν δέχτηκαν μία πρόταση που έκανα, για παράδειγμα, ο ένας συμφωνούσε, ο άλλος διαφωνούσε. Μπορώ να πω, ο μεν ένας συμφωνούσε, ο δε άλλος διαφωνούσε. Όπως καταλαβαίνετε, θα μπορούσα και να μην το χρησιμοποιήσω το μεν και το δε. Όμως αυτό δίνει μία μεγαλύτερη ένταση στην αντίθεση όταν τα χρησιμοποιώ αυτές τις δύο λέξεις. Τι γίνεται με τον Νίκο, έρχεται στα μαθήματα, άλλοτε μεν έρχεται, άλλοτε δεν το ξεχνάει, κάνει κάτι άλλο εκείνη την ώρα, δεν είναι πάντα συνεπής. Δηλαδή, άλλες φορές έρχεται και άλλες φορές ξεχνάει να έρθει. Μερικές φορές χρησιμοποιούμε μόνο το πρώτο μέρος και στη θέση του δε χρησιμοποιούμε κάποια άλλη λέξη που δείχνει αντίθεση. Για παράδειγμα, υποσχέθηκε μεν πως θα το κάνει, δεν είπε όμως πότε. Βλέπετε εδώ στη θέση του δε έχω το όμως. Επίσης έχουμε και την έκφραση ναι μεν αλλά. Τη χρησιμοποιούμε όταν θέλουμε να δηλώσουμε ότι εν μέρει συμφωνούμε. Όχι ολοκληρωτικά, ότι έχουμε αντιρρήσεις. Ναι μεν συμφωνούμε, αλλά υπάρχουν κάποια προβλήματα. Υπάρχει κάτι που προκαλεί μια διαφωνία. Για παράδειγμα, αγόρασες τελικά εκείνο το πλυντήριο που ήθελες. Ναι μεν αλλά. Αγόρασα πλυντήριο, αλλά δεν βρήκα εκείνο που ήθελα. Ναι μεν, αλλά δεν βρήκα εκείνο που ήθελα. Βρήκα κάποιο άλλο, ίσως πιο ακριβό. Ίσως δεν είχε κάποια λειτουργία που θα ήθελα να έχει. Ναι μεν, αλλά. Υπάρχουν αντικειμενικά προβλήματα που προκαλούν τις καθυστερήσεις στην ολοκλήρωση του μετρό της Θεσσαλονίκης, λέει ο ένας. Και ο άλλος απαντά, ναι μεν, έχεις δίκιο, αλλά θα μπορούσαν να τις είχαν προβλέψει τις δυσκολίες αυτές πριν εγκριθεί το έργο. Επίσης μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το μεν και το δε για να ομαδοποιήσουμε κάποια πράγματα, να μιλήσουμε σαν ομάδες και πάλι να δηλώσουμε την αντίθεση. Για παράδειγμα, οι μεν φίλοι μου ήρθαν στην γιορτή, οι δε συγγενείς όχι. Ήρθαν οι φίλοι, δεν ήρθαν οι συγγενείς. Οι μεν και οι δε. Αυτοί και εκείνοι. Η κυβέρνηση
και η αξιωματική αντιπολίτευση διαφωνούν για αυτό το θέμα. Άλλη γνώμη έχει η μία, άλλη γνώμη η άλλη. Δεν συμφωνώ ούτε με τους μεν, ούτε με τους δε. Ούτε με την κυβέρνηση, ούτε με την αξιωματική αντιπολίτευση. Όπως βλέπετε, μπορώ να χρησιμοποιήσω το μεν και το δε, βάζοντας μπροστά το σωστό άρθρο. Είναι η μεν καλή, για παράδειγμα, και η δε κακή. Δεν συμφωνώ με κανέναν. Με τους μεν καλούς δεν συμφωνώ για αυτό το πράγμα, με τους δε κακούς δεν συμφωνώ για εκείνο το πράγμα. Καλή, κακή. Okay. Κλασική αντίθεση. Ίσως προσέξατε ότι τη λέξη μεν δεν τη χρησιμοποιώ ποτέ στην αρχή της πρότασης. Είναι πάντα η πρώτη, μεν και δε, αλλά δεν ξεκινάει μία πρόταση με αυτή. Λέω, οι μεν φίλοι μου ήρθαν ή μεν φίλοι μου. Συμφωνώ με τους μεν, διαφωνώ με τους δε. Συμφωνώ με αυτούς, διαφωνώ με εκείνους. Αν δεν το προσέξατε, γυρίστε πίσω και δείτε πάλι τις προτάσεις που ανέφερα. Με τον ίδιο τρόπο, όπως χρησιμοποιούμε το από τη μία μεριά και από την άλλη μεριά, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε δύο άλλες λέξεις που έχουμε, που πάλι έρχονται από πολύ παλιά, αφενός και αφετέρου. Έτερος είναι ο άλλος. Ένας, αυτός, και έτερος ο άλλος. Οπότε, αντί να πω από τη μία μεριά και από την άλλη μεριά, μπορώ να πω αφενός και αφετέρου. Κάποιος μου λέει, το είπες αυτό στον συνάδελφο. Και λέω, αφενός το ξέρει ήδη, αφετέρου δεν ήταν δική μου δουλειά, έπρεπε εσείς, κύριε προϊστάμενε, να του το πείτε. Τώρα που το σκέφτομαι με το έτερος, μπορείτε να δείτε μια πολύ ωραία σειρά της ελληνικής τηλεόρασης. Θα τη βάλω κάτω στην περιγραφή του βίντεο, ρίξτε μια ματιά, αν σας ενδιαφέρει. Και μια που ανέφερα το έτερος, δεν μπορώ να μην αναφέρω μια έκφραση που έχουμε, έτερον εκάτερον, που σημαίνει, τώρα ξέρουμε ότι έτερος είναι ο άλλος, σημαίνει άλλο το ένα και άλλο το άλλο. Παράδειγμα, θέλεις και να έρθεις στην εκδρομή και να μην ξυπνήσεις νωρίς. Πώς θα γίνει αυτό? Έτερον εκάτερον. Μπορούμε να πάμε λίγο πιο αργά. Δηλαδή, άλλο το ένα και άλλο το άλλο. Εκφράζω πάλι μία διαφωνία. Θέλετε να μου γράψετε ένα μικρό διάλογο, μία περίπτωση που θα μπορούσατε να χρησιμοποιήσετε το μεν και το δε ή το έτερον εκάτερον ή και το αφενός αφετέρου. Όπως θέλετε. Θα χαρώ πολύ να διαβάσω κάτω στα σχόλια τις δικές σας προτάσεις. Να είστε καλά μέχρι την επόμενη φορά. Σας χαιρετώ. Γεια σας.